22 δευτερόλεπτα. Το ερώτημα είναι, κάνεις φάουλ όταν είσαι Ράντονιτς και παίζεις στο γήπεδό σου? Γιατί ο Ολυμπιακός θα επιτεθεί πάλι στα τελευταία 5, 4, Αυτή είναι, ίσως και 3 αυτή είναι δευτερόλεπτα. μια δύσκολη απόφαση για τον coach Ράντονιτς. Ο Ολυμπιακός πιστεύω ότι θα χρησιμοποιήσει το post του Πρίντεζης, όχι απαραίτητα για να σκοράρει ο Πρίντεζης, αλλά για να δημιουργηθεί κάποιο ελεύθερο σουτ, κάποια δημιουργία από μέσα προς τα έξω. Ένα καλάθι θέλει ο Ολυμπιακός. Βγήκε ο Γκριν και πήρε την μπάλα. Με το Λάζιτς να τον πιέζει. Γκριν. Κρατάει την μπάλα. Σαν την κάτα με το ποντίκι εδώ. 10 δευτερόλεπτα τώρα. Θα το είχε κάνει το φάουλ αν ήταν. Δεν κάνουν φάουλ. Γκριν περνάει την άμυνα. Πασάρει στον Πρίντεζη. Αυτός με το ένα χέρι. Ναι! Στα 3,2. Δεν έχει τελειώσει το μάτς. Όπως στην Κωνσταντινούπολη. Γιώργος Πρίντεζης. 3,2 δευτερόλεπτα. 64-66. Τσέκης από το κέντρο, πετάει την μπάλα, ταμπλό και έξω. Ο Άγιος Γεώργιος Πρίντεζης του Ολυμπιακού κάνει και απόψε το θαύμα του. Ένα συγκλονιστικό φινάλε στο Βελιγράδι. Μεγάλη νύχτα για τον Ολυμπιακό που ουσιαστικά εξασφαλίζει την